πρέπει να θυμόμαστε στην πρόσθεση των κλασμάτων είναι ότι εάν έχουμε μεικτούς αριθμούς, μας συμφέρει να τους κρατάμε μεικτούς στους αριθμούς και να μην τους μετατρέπουμε σε κλάσμα, γιατί έτσι θα μπερδευόμαστε και θα μπλέκουμε με μεγάλους όρους των κλασμάτων. Κοιτάξτε τη διαφορά για να το καταλάβετε καλύτερα. Έχουμε να προσθέσουμε 4 και 2 τρίτα. Να το προσθέσουμε με το... θα κάνουμε κάτι εύκολο. 5 έκτα. Τα κλάσματα είναι ετερόνυμα, πρέπει να τα κάνουμε ομώνυμα. Βάζουμε τα καπελάκια μας. Αν είναι μεικτός ο αριθμός, βάζουμε καπελάκι στο κλάσμα του μεικτού. Και το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 3 και του 6 είναι το 6, γιατί το 6 είναι πολλαπλάσιο του 3. Άρα στο 3 βάζουμε καπελάκι το 2 και στο 6 βάζουμε το 1. Προχωρώντας, αφήνουμε τον ακέραιο του μεικτού όπως είναι, δηλαδή 4. 2, 2, 4. 2, 3, 6. Συν 5 έκτα. Όταν τελειώσουμε, εδώ βέβαια έχουμε έναν μεικτό που πρέπει να προσθεθεί με ένα κλάσμα, θα μπορούσαμε να έχουμε μεικτό να προσθεθεί με μεικτό. Σε αυτήν την περίπτωση να ξέρουμε ότι προσθέτουμε χωριστά τους ακέραιους και χωριστά τα κλάσματα. Εδώ έχουμε μόνο το 4 ως ακέραιο, το βάζουμε λοιπόν το 4, το 5 έκτα δεν έχει ακέραιο μπροστά εδώ και προσθέτουμε τώρα τα κλάσματα. 4 έκτα και 5 έκτα μας κάνει 9 έκτα. Επειδή εδώ το κλάσμα του μεικτού είναι καταχρηστικό, καλό είναι να βγάζουμε ακέραιες μονάδες. Το 9 έκτα έχει μέσα του μια ακέραια μονάδα 6 έκτα, άρα το 4 παίρνει αυτή την ακέραια μονάδα τα 6 έκτα και γίνεται 5. Και αν από τα 9 έκτα βγάλω τα 6 έκτα που τα έδωσα στο 4, μένουν 3 έκτα. Άρα λοιπόν το αποτέλεσμά μου είναι 5 και 3 έκτα. Αν τώρα έπρεπε το 4 και 2 τρίτα που θα το προσθέσω με το 5 έκτα να κάνω το μεικτό κλάσμα, εδώ να διευκρινίσω και να πω ότι εντάξει, είναι μία ασφάλεια το να μετατρέπουμε τους μεικτούς σε κλάσματα. Δεν έχουμε να θυμόμαστε πάρα πολλές περιπτώσεις και περίεργες περιπτώσεις, αλλά μπλέκουμε όμως με μεγάλους αριθμούς. Ας το δοκιμάσουμε όμως πάλι, δεν πειράζει. Λοιπόν, μετατρέπουμε το μεικτό σε κλάσμα. 3, 4, 12. 12 και 2 μας κάνει 14. 14 τρίτα λοιπόν είναι το πρώτο και πρέπει να προσθεθεί με το 5 έκτα. Λοιπόν, και εδώ όπως και εδώ ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το 6, άρα στο 6 βάζουμε τη μονάδα, στο 3 βάζουμε το 2 και μετατρέπουμε τα ετερόνυμα κλάσματα σε ομώνυμα. 2 φορές το 14 μας κάνει 28, 2 ή 3 μας κάνει 6 και προσθέτουμε και το 5 έκτα δίπλα. Και τώρα έχουμε να κάνουμε μια απλή πρόσθεση ομώνυμων κλασμάτων. Προσθέτουμε μόνο τους αριθμητές, όπως κάνουμε συνήθως. Και λέμε λοιπόν 28 και 5 μας κάνει 33, άρα κάνουμε 33 έκτα. Το αποτέλεσμα είναι 33 έκτα. 33 έκτα όμως να θυμόμαστε ότι είναι ένα καταχρηστικό κλάσμα και θα πρέπει να του βγάζουμε ακέραιες μονάδες. Άρα μετατρέποντας το μεικτό σε κλάσμα και κάνοντας πράξεις μεταξύ κλασμάτων, στο τέλος θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια διαίρεση. Η διαίρεση φυσικά αυτή όταν θα την κάνουμε, εντάξει, θα μας βγάλει το ίδιο αποτέλεσμα, δηλαδή 33 δια 6. Εδώ βέβαια είναι μικρούλα η διαίρεση, αλλά την κάνω μόνο και μόνο για να θυμηθούμε κάποιες λεπτομέρειες. Ποιον αριθμό βάζουμε και πού τον βάζουμε. Το 6 33 χωράει 5 φορές.
5 φορές το 6 μας κάνει 30, 30 μέχρι το 33 περισσεύουν 3. Εδώ θυμόμαστε ότι το πηλίκο μπαίνει ακέραιος, αυτό που βρίσκουμε δηλαδή από τη διαίρεση μπαίνει ακέραιος. Εδώ θυμόμαστε κάτι πολύ βασικό, ότι ο παρονομαστής δεν αλλάζει, άρα παραμένει 6, έκτα, και το υπόλοιπο που είναι το 3 μπαίνει αριθμητής, άρα 5 και 3 έκτα. Ό,τι δηλαδή βρήκαμε και εδώ. Είδατε όμως ότι παρόλο που οι αριθμοί είναι πάρα πολύ μικροί, εντούτοις λίγο μεγαλώσαν οι όροι του κλάσματος και στο τέλος φυσικά καταλήγουμε σε μια διαίρεση που θα πρέπει αναγκαστικά να την κάνουμε και να βρούμε το αποτέλεσμα της πρόσθεσης. Αυτά για την πρόσθεση των κλασμάτων. Να θυμόμαστε ότι δύο πραγματάκια, κατά την προσωπική μου άποψη, όταν έχουμε μικτούς να τους αφήνουμε μικτούς, και φυσικά εννοείται ότι για να κάνουμε πρόσθεση στα κλάσματα θα πρέπει τα ετερόνυμα κλάσματα να μετατρέπονται σε ομώνυμα. Στο επόμενο βίντεο μάθημα θα μιλήσουμε για την αφαίρεση των κλασμάτων.